Εντάξει, έτσι κι αλλιώς εμείς θα το... Για να τη δω. Κάτω κάτω καλέ, δεν βλέπεις τίποτα. Κάτω. Εκεί κάτσε. Κάτσε κάτω κάτω. Λίγο η μέσα πήγαινε. Εκεί, εκεί εντάξει. Μην πονέσετε, σας παρακαλώ. Όχι καλέ. Να σου πω, το χέρι μου το θέλω. Δεν με νοιάζει, σήμερα η Κλεοπάτρα δεν θα έρθει. Μη σφίγγεσαι, γιατί και σφίγγεσαι και εδώ. Χαλαρά, χαλαρά. Χαλαρά, χαλαρά. Ακόμη δεν κάνουμε Ακόμα τίποτα δεν μέχρι κάνουμε. να... Σίγουρα, θα μου πείτε, Θα σου πω. για να ξέρω να σωθώ. Είναι αυτό το ψαλίδι που σου έλεγα Μαριέλα να τη βάζουν για να μπει μετά καλά. Δεν είναι ακόμη τίποτα. Ακόμα έχουμε εκεί. Σίγουρα. Ναι, Ναι. θα σου πω εγώ πότε θα είμαστε έτοιμοι. Όχι τη μούρη μου. Ακούτε μουσική, χαλάρωση. Θέλω να το περάσει, θέλω να το δω. Το περάσει, θέλω να το δω, λέει. Θα σε σφίξει αυτό, έτσι. Άστο για σφίξει. Πόνο έχει. Λίγο. Ναι. Άστο λίγο. Α, για να μου τον διάσει. Να το κοιτάξω. Πιο μπορώ. καλά έτσι. Όχι, να μην Όχι, όχι, δεν κοιτάξεις. θα σηκωθεί. Κάτσε εκεί που είσαι, γιατί δεν πρόκειται για να πας με τα δουλειά. Αλήθεια λέτε. Άκου τι σου λέω. Δουλεύω άλλος... Άκου τι σου λέω. Εκεί κοίτα Μωρέ, εσύ. κοίτα κάτω. Άκου τι σου λέω και ξέρω τι σου λέω. Μη σφίγγεσαι. Μη σφίγγεσαι ακόμα. Μη σφίγγεσαι. Μη σου και έχουμε ώρα, Μαριέλα. Μου το πέρασε. Μη Δεν κουνιέσαι. έχει περάσει τίποτα. Μην κουνιέσαι. Αουτς, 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 αουτς. Μην κουνιέσαι. Πέρασε. Ναι. Έτοιμη. Τελείωσε σίγουρα. Ναι. Εκεί κάτσε. Μη σηκωθείς. Μπορώ να πάρω ένα τηλέφωνο. Μα δεν πονάει. Τι θα μου πάρετε τώρα. Το σκουλαρίκι. Για να το δω.